Αυστηρή προειδοποίηση προς τη Δύση και ιδίως προς την πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, Ursula von der Leyen, απίθυνε ο πρόεδρος της Κρατικής Δούμας, Vyacheslav Volodin, με ανάρτηση που πραγματοποίησε στην πλατφόρμα κοινωνικής δικτύωσης Telegram, απαντώντας στις δηλώσεις της Ούρσουλας που επαναφέρει την ιδέα να πάρθουν χρήματα από τα κέρδη των ρωσικών κρατικών περιουσιακών στοιχείων που έχει παγώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση για να δοθούν στην Ουκρανία, λέγοντας ότι αν συμβεί κάτι τέτοιο, η Μόσχα θα απαντήσει κατασχέοντας και αυτή περιουσιακά στοιχεία που ανήκουν σε κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχει ήδη δηλώσει ότι θεωρεί πως πρόσκειται εχθρικά προς τη Ρωσική Ομοσπονδία. Αλλά ας δούμε μερικά αποσπάσματα από όσα είπε ο Volodin. Πολλοί Ευρωπαίοι πολιτικοί, με επικεφαλής την πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ursula von der Leyen, άρχισαν για άλλη μια φορά να μιλάνε για κλοπή των παγωμένων κεφαλαίων της χώρας μας προκειμένου να συνεχιστεί η στρατιωτικοποίηση του Κιέβου. Μια τέτοια απόφαση θα απαιτούσε μια συμμετρική απάντηση από τη Ρωσική Ομοσπονδία. Σε αυτή την περίπτωση, πολύ περισσότερα περιουσιακά στοιχεία που ανήκουν σε μη φιλικές χώρες θα κατασχεθούν από όσα είναι τα παγωμένα κεφάλαιά μας στην Ευρώπη. Με απλά λόγια, ο Volodin πέταξε το γάντι στην Ούρσουλα και της είπε «Τόλμα αν βαστάς», καθώς μίλησε μεν για συμμετρική απάντηση, αλλά στην ουσία είναι ασύμμετρη, αφού είπε ότι θα κατασκευθούν πολύ περισσότερα περιουσιακά στοιχεία από όσα είναι τα ρωσικά που έχει παγώσει η Ευρώπη και υπολογίζεται περίπου στα 211 δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτό φυσικά θα είναι μια τεράστια καταστροφή για πολλές χώρες και γι' αυτό είδαμε τον Volodin να στέλνει αυτό το σκληρό μήνυμα. Τέλος, θα πρέπει να υποθεί ότι ο Volodin είπε πως η αιτιολογία αυτών των σκέψεων που ξαναφέρνει στο προσκήνιο η ελίτ των Βρυξελών είναι ότι αποτελεί μια προσπάθεια να κρατήσουν τις δουλειές τους και λόγω της φτωχής οικονομικής κατάστασης που έχουν οδηγήσει τις χώρες τους. Και το τελευταίο πρέπει σίγουρα να μας προβληματίσει, καθότι και η Ελλάδα ανήκει στην Ευρωπαϊκή Ένωση.